Θα βγάλει την σέντρα. Η εκτέλεση από τον Τσικίνιο. Κεφαλιά του Κάρμο, το παιχνίδι να συνεχιστεί. Ροντινέ για τον Ελκαμπή. Σηκώθηκε ο Σαλαζάρ εντωμεταξύ. Πάσα για τον Ζέλσο Μάρτινς. Έχει μπροστά τον Χαντάκια. Παίρνει ο Βέλντε από πλάγια θέση. Θα κάνει το σούτ 1-0 Ολυμπιακός το 12 με τον Κρίστοφερ Βέλντε. Καταπληκτική ενέργεια από τον Νορβηγό που κατάφερε να αποφύγει όχι μόνο τον Γκουγκεσασβίλη αλλά και τους δύο κεντρικούς αμυντικούς του Πανσεραϊκού, να βρει ελεύθερο πεδίο και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 12 λοιπόν ο Ολυμπιακός παίρνει αυτό που ήθελε και το παίρνει με αυτόν τον ποδοσφαιριστή που δείχνει το τελευταίο διάστημα. Παίρνει ο Μουσακίτης. Ζητάει ο Βέλντε. Μουσακίτης γεμίζει την περιοχή. Στο έδαφος περνάει στον Ζέλσο Μάρτινς. Νέα παράλληλη μεταβίβαση. Τσικίνιο το κοντρόλ και το σούτ. Ο Γκουγκεσασβίλη θα αποκρούσει. Και στην συνέχεια ο Χαντάκιας ψύχρεμα γυρίζει και πάλι στον Γεωργιανό. Στο 25 η σειρά του Τσικίνιο να απειλήσει την εστία του Πανσεραϊκού. Κίνιο. Βρίσκει τον Ελκαμπή, παίζουν το 1-2. Έκοψε ο Στάνης ο Ελκαμπή, τον είδε ο Βραζιλιάνος. Κεφαλιά πάσα για τον Βέλντε, ποιος κατάφερε να κοντρολ. Παλιά προς τον Ζέλσο Μάρτινς. Ο Μπέργκστραμ θα χάσει από τον Μάρτινς που σουτάρει. Μπάλα θα καταλήξει σε πλάγιο από την άλλη πλευρά, χωρίς να μπορέσουν Τσικίνιο και Βέλντε που είχαν ακολουθήσει να κινηθούν. Θα περάσει για τον Ελκαμπή, ποιος θα κάνει το πλασέ. Ο Γκεσασβίλη χωρίς ιδιαίτερο πρόβλημα. Είναι πεσμένο στο έδαφος ο Ζέλσο Μάρτινς, ενώ βλέπετε τον Μαροκινό να ξαναδένει τα κορδόνια. Γουαγκέ με την βοήθεια και του Κάρμο. Ζέλσο Μάρτινς στο σούτ, μπάλα out. Πολύ κοντά στο αριστερό δοκάρι της εστίας του Γκουγκεσασβίλη. Θα γεμίσει την περιοχή. Μπάλα βρίσκει στον Μπέργκστραμ. Ο Ζέλσο Μάρτινς απέφυγε και τον Χαντάκια. Πάσα στον Βέλντε που περνάει στην περιοχή. Το σούτ του Νορβηγού άστοχο. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 52 για τους ερυθρόλευκους, έτσι όπως εξελίχθηκε η φάση. Με τον Ζέλσο Μάρτινς που κατάφερε να κερδίσει την μπάλα. Απέφυγε και τον Χαντάκια. Στην συνέχεια ο Βέλντε και βγάζοντας σε θέση φόρ τον Σαλαζάρο. Ο Ζέλσο Μάρτινς στην περιοχή. Θα γυρίσει και πάλι Βέλντε. Θα κάνει το σούτ, είναι δυνατό, με το σώμα διώχνει. Ευκαιρία στο δεύτερο μέρος για την ομάδα του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ για να περάσει Ρέτσο. Η πάσα για τον Σαλαζάρ, τρέχει να καλύψει ο Κάρμο. Ο Κολομβιανός στην περιοχή, πατάει την μπάλα, κάνει το σούτ 1-1. Ισοφάριση για τον Πανσεραϊκό με τον Κολομβιανό να σκοράρει στο 63 και να φέρνει το παιχνίδι στα ίσια. Εδώ ο Σαλαζάρ, ο σκόρερ που πανηγυρίζει με αυτόν τον τρόπο. Βρήκε το κενό στην άμυνα του Ολυμπιακού. Το δίδυμο Χατζηστραβός και Σαλαζάρ. Ο Κολομβιανός κατάφερε να διατηρήσει. Άνοιγμα στον Ροντινέι. Η σέντρα του Βραζιλιάνου. Κεφαλιά 2-1. Αγιούμπ Ελκαμπή. Στο 66 από την παλιά. Από τα δεξιά. Ο Αγιούμπ Ελκαμπή νικάει τον Γκουγκεσασβίλη και λίγο μετά το 1-1, την ισοφάριση του Πανσεραϊκού, φέρνει και πάλι μπροστά στο σκορ τους ερυθρόλευκους. Στο 66 ο Αγιούμπ Ελκαμπή βγάζει από την δύσκολη κατάσταση τους ερυθρόλευκους πολύ γρήγορα. Μπάλα στον νεαρό, αυτός για τον Ελκαμπή. Και πίσω στον Ρέτσο. Πήρε την κεφαλιά ο Ελκαμπή από τον Καρασαλίδη. Ο Μπέργκστραμ γυρίζει ο διαιτητής. Έτοιμος ο Νορβηγός στο 75. Εκτελεί με δύναμη. Ball out. Μακριά από την εστία του Γκουγκεσασβίλη. Σε ένα μάτς που κοντά στο Μαροκινός σπάει για τον Βέλντε. Αυτός στον Αποστολόπουλο που βγάζει το γέμισμα. Θεαματικό το γύρισμα. Εντυπωσιακό το ανάποδο ψαλίδι, αλλά άστοχο από τον Αγιούμπ Ελκαμπή που χαμογελάει γιατί γνωρίζει ότι έκανε μια μεγάλη προσπάθεια για να φτάσει στην μπάλα, αλλά δεν την βρήκε όπως θα ήθελε. Καταπληκτική και η κίνηση του Αποστολόπουλου. Όπως βλέπετε, όχι τόσο το τελείωμα του Αγιούμπ Ελκαμπή, αλλά ήταν εξαιρετική προσπάθεια για να φτάσει στην μπάλα και με ένα άποδο ψαλίδι να δοκιμάσει να απειλήσει
Γεμίζει τώρα ο Κάρμο σε έναν χώρο που θα τρέξει, θα προλάβει ο Ζέλσον Μάρτινς. Πάσα για τον Ελκαμπή, κεφαλιά πάσα προς τον Κοστούλα και ο Ζέλσον Μάρτινς, ο Κοστούλας επιμένει, θα βγάλει το γύρισμα, ο Γκουγιασασβίλη θα διώξει. Κεφαλιά του Ελκαμπή για τον Μουζακίτη που σουτάρει πάνω στο σώμα του από τον Σαλαζάρ.